Απίστευτο και όμως αληθινό. Θα φορτώσουμε το μπαομπάμπι στο κανό. Ναι, όχι στο πλοιάριο που βλέπετε από πίσω. Στο κανό. Θα περάσουμε με το κανό το ποτάμι. Αυτό δεν το έχουμε ξανακάνει, η αλήθεια είναι. Εμείς ξέρουμε να κολυμπάμε, οι μηχανές δεν ξέρω. Θα δούμε. Δεν γίνονται αυτά. Στην αρχή νομίζαμε ότι δεν καταλάβαμε καλά επειδή μιλάμε γαλλικά. Εννοείται με κουπιά, έτσι. Μηχανή ούτε για πλάκα. Μήπως να βάλουμε μπρος τον μπαομπάμπι, μπας και πάνε πιο γρήγορα. Σαν να είναι στη Βενετία είναι ο Βροχίδης. Έρχεται το φορτηγό να φορτώσει και εμένα. Έχει στυλ κολονδολιέρι πάντως. Χαραμίζεται εδώ. Bye! Merci beaucoup! Φύγαμε! Νάτος ο γονδολιέρης μου. Τούμπα και η Λεωνίδα είναι που είναι άρρωστη. Τώρα δεν τη βλέπω να ξανασηκώνεται. Νάτι και η Χριστίνα φτάνει με το κανό μαζί με τη μοτοσικλέτα της.
musulu ya lutiana kuro akili tikuma mema obedi fo diye warani akili lema amenu yisusolila wati wati nunu yekela lila alu faratole ulu yena lo maledi nkaye maye doni kabuni kura foti diya yenisa akutu ni sebele mae Όχι, όχι, αυτή τη φορά δεν θα πάμε με το κανό, θα πάμε με τη λιμουζίνα. Βλέπουμε τον αναβάτη ετοιμάζεται και φορμά. Πάλι καλά που υπάρχει και η λιμουζίνα, γιατί κάτι μου λέει ότι με το βροχίδι θα με έβαζα να το περάσω και αυτό με τη μηχανή. Να, εδώ δίπλα θα μου λέγει είναι η όχθη. Τη λιμουζίνα την τραβάνε με τα χέρια. Θα το δούμε και στην πράξη βέβαια. Θα βάλει ένα χεράκι και ο βροχίδης που είναι καρδαμωμένο αγόρι. Καρδαμωμένο αγόρι. Και τώρα πρέπει να τραβήξουμε τη σχεδία απέναντι, γιατί τους έκανα παζάρια στη τιμή, ζητούσαν πολλά. Και θα βάλει πλάτη. Και τους έδωσα λιγότερα και είπα θα βοηθήσω κι εγώ στο σπρώξιμο. Θα τραβάμε τα σειρματόσχηνα, ξέρω εγώ. Εγώ θα τραβάω κάμερα. Υπερσύγχρονη κατασκευή. Πάντως είναι οικολογική, δεν μπορώ να πω. Ούτε καύσιμα, ούτε θόρυβος. Ένα με τη φύση σου λέει. Άπτες στα γαλλικά ο βροχίδης, έτσι. Όχι, παίζουν. Και χάθηκε στο ημίφος. Έξι μέρες χωμένοι μέσα στη σαβάνα και τη ζούγκλα της Γουινέας και της Γουινέας Μπισάου. Μάλλον της Γουινέας Μπισάου και της Γουινέας, γιατί έτσι πήγε η σειρά. 6 μέρες, το βλέπετε, να το μαλλί, να η μπλούζα, 6 μέρες στη σαβάνα, ψέματα δεν λέω. Και τώρα πάμε επίσκεψη στο Φρόντο Μπάγκινς, στο Χόμπιτον, να το σπίτι του, στο site. Αυτό το βρήκαμε λίγο πριν πάμε στην πίτα. Γιατί και εδώ έχει πίτα, δεν έχουμε μόνο στην Ελλάδα πιταγείο, έχει και εδώ. Και λίγο πριν φτάσουμε στην πίτα, είδαμε και το σπίτι του Φρόντο. Και τώρα πάμε επίσκεψη. Με άδεια χέρια βέβαια, εύκολα, αλλά τι να κάνω. Έχει και πιο πάνω τέτοια σπήλαια και τέτοιους σχηματισμούς. Και τώρα θα σκαρφαλώσω για να μπω. Ο κάμεραμάν την παλεύει, δεν την παλεύει, το βλέπουμε. Κάμεραμάν, μίλα λίγο, να ξέρει ο κόσμος ότι είσαι ζωντανός. Εντάξει, ζωντανός είμαι κι εγώ. Ορίστε, μια χαρά είμαι. Απλά έχω και την κάμερα, πρέπει και να σκαρφαλώνω, πώς θα γίνει. Καλά, αυτό το σπήλαιο, πάθαμε σοκ που το είδαμε. Αυτό δεν είναι σπήλαιο, αυτό είναι μεζονέτα. Και με εσωτερική πισίνα. Δείξτε την εσωτερική πισίνα. Εντάξει, δεν κολυμπάς κιόλας, αλλά ένα ποδόλουτρο το κάνεις. Καλά, έτσι όπως είμαστε εμείς τώρα, όχι ποδόλουτρο, θα τη βρωμίσουμε κιόλας άμα πέσουμε μέσα. Ναι. Μετά από 6 μέρες χώμα, είμαστε λίγο σκονισμένοι. Λίγο.
έχουμε βάλει να πλένουμε εδώ στο Λαμπέ, γιατί από τις 6 μέρες στη Σαβάνα έχουμε γίνει μέσα στη σκόνη, έχουμε γίνει κατακόκκινοι από το χώμα. Κοιτάξτε εδώ πως έγινε το μπουφάν της Χριστίνας. Και τώρα είναι μετά το πρώτο ξέβγαλμα. Έχει εδώ πέρα αυτή την πομόνα, από την οποία παίρνουμε νερό και πλένουμε τα πάντα σιγά σιγά. Ακόμη και τις επενδύσεις από τα κράνη. Και καλά τώρα ο Βροχίδης θέλει να μας πει ότι ταλαιπωρείται και πλένει τα ρούχα. Δηλαδή αυτό ξεγελάει τον κόσμο. Έσχος, το καταγγέλλω. Έχει πάρει και στυλ πάνω στην πομόνα. Εντάξει. Και μέσα στη λεκανίτσα τι έχει, ένα σεντονάκι. Ζόρι, Βροχίδη. Ταλαιπωρία σκέτη. Φέρε ένα φανελάκι να αλλάξει. Άσε, γιατί θα πρέπει να το πλύνουμε μετά. Είναι και αυτό. Έλα, φτάνει, εντάξει. Εντάξει. Αχ, σκλάβο με έχει, σκλάβο. Ναι, εντελώς όμως. Ήρθαμε στη Λαϊκή του Λαμπέ να ψωνίσουμε για το πρωτοχρονιάτικο γεύμα. Παίρνουμε εδώ διάφορα λαχανικά που βρήκαμε και η Χριστίνα θα μας ετοιμάσει ένα ωραίο γκουρμέ γεύμα για άλλη μια φορά, για όλη την παρέα μαζί με τους οικοδεσπότες μας. Την Τζούλη, τη Γαλλίδα που μας φιλοξενεί, την Αϊσά, την Γουινέζα συγκάτοικό της. Τώρα ψωνίζουμε πατάτες. Shake up your bum bum, they got them shake up your bum bum. You girls them shake up your bum bum. You know what the, where you come from? Oh no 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 no, this girl she a calling my phone. Yeah. Oh no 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 no, this girl she don't want let me go. Every day she follow me on Twitter. Next thing she want me guy finger. She want me to answer. Every night she want me guy finger. Πρώτη του χρόνου, καλή χρονιά. Και πάω να δούμε το ηλιοβασίλεμα μαζί με τους Γουινέζους. Στη κυρία τη Κουμάλη. Είναι ένα βουνό. Τώρα είμαστε πάνω στη μούρη του βουνού. Που μοιάζει με πρόσωπο γυναίκα. Βλέπετε τι γίνεται, ο κακός χαμός. Θα παρτάρουμε σήμερα. Όλο το Μάλι Γέμπερεμ, η κομμόπολη που βρίσκεται εδώ πέρα πάνω σε αυτό το βουνό, έχει ανέβει εδώ στην κορυφή για να γιορτάσει την πρωτοχρονιά. Εδώ γιορτάζουν κυρίως την πρώτη του χρόνου και όχι την τελευταία ημέρα του προηγούμενου χρόνου. Και έτσι σήμερα
1η του 2014 ήρθαν όλοι εδώ για να δουν το ηλιοβασίλεμα. Ρομαντικές ψυχές οι Γουινέζοι, Αυτές είναι οι καλύβες στις οποίες κοιμηθήκαμε εχθές, στο κεφαλοχώρι Μάλι Γέμπερεμ, το οποίο είναι το ψηλότερο της περιοχής Φουτατζάλων, στα 1400 μέτρα. Βλέπετε το τοπίο, είναι καταπράσινο, γεμάτο βουνά, και εδώ πέρα βρίσκεται η κυρία του Μάλι, όπως λέγεται. Βλέπετε στην άκρη του βράχου σχηματίζεται μια γυναικεία μορφή, αν τη δούμε από το πλάι, με το πρόσωπο στην κορυφή του βράχου και το σώμα της πιο κάτω. Για να δούμε πώς είναι και από μέσα η καλύβα. Εδώ πέρα βλέπουμε έχει κάποια σχέδια. Και μέσα έχει πολύ περισσότερα. Το κρεβάτι ως συνήθως έχει κουνουπιέρα, διότι η μαλάρια, η ελονοσία δηλαδή, καιροφυλακτεί, αν και εδώ πέρα είναι ψηλά και συνήθως δεν έχει κουνούπια. Και εδώ πέρα έχει άλλο ένα απλό κρεβάτι. Και η σκεπή βέβαια είναι αχιρένια. Ξεκινήσαμε για μια μικρή πεζοπορία γύρω από το Μάλι Γέμπερεμ και περπατάμε κάτω από την κυρία του Μάλι. Αυτή είναι εδώ, βέβαια τώρα δεν φαίνεται γιατί από το πλάι διακρίνεται καλύτερα το πρόσωπό της. Non me njava no me ngota ine ya yalla be ko njarama merci beaucoup njarama letto c'est gentil quoi kono Με αυτό εδώ το φυτό που κρατάω φτιάχνουν την μπογιά για να βάψουν αυτά τα υφάσματα, τα ίντικο. Βάζουν το φυτό σε νερό για 2 ώρες και ύστερα το νερό αλλάζει χρώμα, γίνεται όπως βλέπετε εδώ πέρα, μπλε. Και έτσι βάφουν αυτά τα υφάσματα. Εκεί πέρα που είναι πιο ανοιχτόχρωμο, το ράβουν το ύφασμα έτσι ώστε να μην πάει τόση μπογιά. Αφού μου σκέψουν το ύφασμα μέσα στο βαρέλι, ξυλώνουν τις κλωστές εκεί που το είχαν ράψει, οπότε προκύπτουν αυτά τα σχέδια που είναι πιο ανοιχτόχρωμα από το υπόλοιπο ύφασμα.
Ingene ngongo ene go. Ufalo komodo ni be. Milanda ni. Ni kola beni kana. Σε αυτό εδώ το δεντράκι φυτρώνει ο καρπός από τον οποίο παράγεται ο καφές. Αυτό εδώ είναι. Αυτό είναι το φόνιο που ετοιμάζει η Αΐσα. Αυτό που είναι κάτω από τις πατάτες και το κοτόπουλο, νομίζετε ότι είναι κουσκούς, δεν είναι. Ρύζι, ούτε ρύζι. Είναι φόνιο. Είναι ένα χορταράκι που φυτρώνει εδώ πέρα στην περιοχή, πάρα πολύ ευαίσθητο, και το κόβουν με ένα ειδικό μαχαίρι πάρα πολύ προσεκτικά και μετά το πατάνε για να βγουν οι κόκκι από το χορταράκι και να το φάμε εμείς. Ωραιότατα μαγειρεμένο με κοκοράκο. Έχει και σκληρή πετσούλα, βλέπω. Κοκοράκος είναι αλανιάρης. Και πατατούλα. Εντάξει. Ο Βροχίδης έχει μεταλλαχθεί σε Ταρζάν. Έχει γίνει ένα με το φυσικό περιβάλλον. Είσαι Spider-Man, έτσι πως τον βλέπω να ελίσσεται. Πρόσεχε, μην πέσεις, είναι ριχά. Έχει και καταράκτες παρακάτω. Νάτι οι καταράκτες, τους βρήκαμε. Τα ποτάμια είναι πάντα ευκαιρία για να κάνουμε το μπανάκι μας. Τόσο για να δροσιστούμε μετά από μια δύσκολη μέρα με απαιτητική εκτός δρόμου οδήγηση, όπου ρίχνουμε αρκετό υδρότα, όσο και για να πληθούμε μετά από τόσο υδρότα και μέρες κατασκήνωσης συνεχόμενα μέσα στη σαβάνα ή τα τροπικά δάση. Έτσι η Χριστίνα παίρνει εδώ το μπανάκι της, σαν την Κλεοπάτρα, και το απολαμβάνει από ό,τι φαίνεται. Πιο κάτω έχει καταράκτη. Γι' αυτό λέτε να θέλει να κάνει εδώ μπάνιο Βροχίδη. Εδώ πιο κάτω είναι και οι καταράκτες βέβαια. Και είναι ένα πανέμορφο μέρος. Είναι οι καταράκτες Καμπαντάγκα. Και κάπου εδώ είναι και το ιδανικό μέρος για να κατασκηνώσουμε. Λέμε να στήσουμε το αντίσκηνο εδώ πέρα που έχει λίγο άμμο για να έχουμε και μαλακό υπόστρωμα.
Σαν το εξωτικό του δάσους νιώθω. Πάμε να δούμε τους καταρράκτες Ντιτίν στη Γουινέα. Ήδη έχουμε δει 2 μικρούς, τρομεροί, και τώρα πάμε να δούμε το μεγάλο, μεγαλύτερο της Γουινέας. Πόσα μέτρα είναι, καμεραμάν? 80 μέτρα καταράκτης. Ρε, με τη Wikipedia ταξιδεύω. Δηλαδή, εντάξει. Ο φωτεινός παντογνώστης. Η διάσχιση του ποταμού Κβάι. Μιλάμε για υπερσύγχρονη γέφυρα, έτσι. Με όλες τις προδιαγραφές ασφαλείας, δεν το συζητάμε. Ένα κόσμημα της μοντέρνας μηχανικής. Είναι φανταστική. Όντως πρέπει να είναι 80 μέτρα. Έχουμε πάθει σοκ. Έχει και αμφιθεατράκι εδώ για να κάθεσαι να απολαμβάνεις τη θέα. Σε βίλα με πάνω. Δεν έχουμε αφήσει ούτε μια έπαυλη που να μην την εξαγνίσουμε. Είμαστε στη Βίλα Σίλι, που ήταν η κατοικία του Γάλλου κυβερνήτη όταν ερχόταν στην Τάλαβα. Δηλαδή μεγαλεία, έτσι, όχι αστεία. The bedroom of the president. Very best. Wow. Μεγαλεία ο κυβερνήτης. Ωραίο σαλονάκι είχε. Εδώ κοιτάξτε. Αυτούς εδώ τους κοκκινοπούς καρπούς τους αλήφουν στο δέρμα τους για να μην τους πλησιάζουν τα φίδια. Αυτό είναι το Casa Palabre. Σε αυτήν εδώ την αίθουσα έκαναν τις συνελεύσεις τους οι αρχηγοί των φυλών μαζί με τους αποικιοκράτες, τους Γάλλους. Η συγκεκριμένη αίθουσα χτίστηκε το 1936. Βλέπετε, είναι αρκετά περίτεχνη. Αυτές οι ρίζες είναι τα ταρό. Έτσι αποκαλούν και τους ανθρώπους της φυλής Φούλα. Επειδή μάλλον τρώνε πολλά τέτοια. Τα βουτάμε εδώ στη σαλτσούλα και τα τρώμε έτσι. Σε αυτό το φανταστικό μέρος κατασκηνώσαμε χθες το βράδυ, κοντά στο χωριό Τίντο, στη Γουινέα. Εχθές που ήρθαμε είχε και ένα κανό εδώ δίπλα. Ήτανε τέλεια. Είχε μόλις αρχίσει να δει ο ήλιος και ήτανε πάρα πολύ ωραία. Βλέπετε, κάτω έχει άμμο, ιδανικά για κατασκήνωση. Απλώσαμε τη σκηνούλα μας, μαγειρέψαμε, φάγαμε. Δίπλα στον Ήγυρα, κοντά στις πηγές του, δηλαδή εντάξει, πόσο πιο ιδανικά. Όλα ήταν τόσο ονειρεμένα μέχρι τις 12 το βράδυ. Βέβαια, πάντα εκεί αρχίζει το πανηγύρι. Είχα μπει στη σκηνή, έγραφα στον υπολογιστή, όταν άκουσα σπαραξικάρδιες κραυγές. Ο Ηλίας ζώστηκε από μυρμήγκια. Ήταν τερατώδου μεγέθους, πάρα πολύ μεγάλα, φαινόντουσαν και οι δαγκάνες τους. Είχαν γεμίσει γύρω-γύρω όλη τη σκηνή. Η άμμος ήταν γεμάτη, μαύρη μυρμήγκια. Οι κάλτσες του ήταν γκρι, τις είχαμε πλύνει, δεν ήταν μαύρες, αλλά γίναν μαύρες από τα μυρμήγκια. Το παντελόνι ήταν μαύρο, αλλά έγινε ακόμα πιο μαύρο και δεν φαινόντουσαν τα μυρμήγκια για να τα βγάλουμε. Είχαν μπει μέσα στα μπουκλάκια του, μέσα στα μαλλιά του, είχαν μπει στα γένια του, είχαν μπει παντού μυρμήγκια. Αυτός φώναζε, χοροπηδούσε, προσπαθούσε να βγάλει όλα τα μυρμήγκια από πάνω του. Εγώ είχα πάθει σοκ μέσα στη σκηνή που τον άκουγα να κάνει έτσι. Και το μεγαλύτερο σοκ το έπαθα όταν άρχισε να βγάζει τα ρούχα, όχι από αυτό που νομίζετε,
Το σοκ το έπαθα όταν έβγαλε τα ρούχα και τα πέταξε μέσα στη σκηνή, οπότε άρχισαν να μπαίνουν στη σκηνή μυρμήγκια. Όπου και να άφηνε το παντελόνι, από κάτω γέμιζε μυρμήγκια. Και δεν πέθαιναν. Τα έλανα με το χέρι μου, τα πατούσα με το βιβλίο. Το Lonely Planet έχει γίνει, εντάξει, αιματοβαμμένη ιστορία. Έχει γίνει χαμός, δεν πεθαίνανε, κουνιόντουσαν. Και ο Ηλίας δεν το πίστευε, του έλεγα, τα πατάω. Όχι, μου λέει, πάμε πιο δυνατά. Μα σου λέω, δεν πεθαίνουν. Περάσαμε μαγικές στιγμές. Εκεί που θα περνούσαμε ένα καταπληκτικό ρομαντικό βράδυ δίπλα στον Ήγηρα, το όνειρο έγινε εφιάλτης. Για 1 ώρα σκοτώναμε μυρμήγκια. Εντάξει, εγώ μετά είχα πάθει φρίκινο, γιατί είχα φάει φρίκι, δεν το συζητάμε. Μπήκε σε καραντίνα ο Ηλίας. Επίσης δεν το συζητάμε. Κουκουλώθηκε με τον υπνόσακο, γιατί είχα την εντύπωση ότι είχαν μπει και μέσα στα μαλλιά του. Είχαν μπει, αδερφά λέμε. Βλέπετε, εδώ είναι τα σημάδια από τις φωλιές. Έλα να δείξει και τα πτώματα. Αν έχει μείνει κανένα. Εδώ υπάρχει ένα ζωντανό, για σήμερα θα το αφήσω να ζήσει. Ευτυχώς το πρωί τα μυρμήγκια εξαφανίστηκαν και μπορέσαμε να βγούμε από τα αντίσκηνο. Πάλι καλά, για άλλη μια φορά το αντίσκηνο που μας έδωσε η Fifth Element έγινε καταφύγιο και μας προφύλαξε. Δεν λες πάλι καλά που με εκείνες τις ταγκανάρες να ανοίξανε καμιά τρύπα στο αντίσκηνο, να μπουνε μέσα, να γίνει πάρτι. Μπατσούλες. Μπατούλες. Μπατούλες. Είστε καταπληκτικά. Είστε τα πακαλουδιά.
Bonsoir. Radio Télé, Bonsoir. ça va? Ça va? Ça va bien? Bien. Et vous? Bien? Bien? Au revoir. Bon, d'accord. Fanga mbalangole bo photo din kira ko fula kona kirini na kana mbalangere se teresi nada hera fula ne Nada hera. Ni mo. nada hera nasa krisenya Αυτή η γέφυρα είναι ολόκληρη φτιαγμένη με αυτά τα φυτά τα αναρχητικά. Κοιτάξτε, κρέμεται από τα δέντρα, χωρίς σειρματόσχηνα, μόνο με αυτά εδώ τα φυτά. Αυτό θα πει φτιαγμένη από φυσικά υλικά. C'est pas malinqué. C'est pas malinqué. Nous, on est catholiques. Ici, souvent, c'est comme ça. Chrétiens. Ici, chrétiens. Le nom est... Adrien. Pascal. Oui, c'est... Nicolas. Oui, oui. Jean. C'est ici. Il n'y a pas de Mamadi ici. Hein? Il n'y a pas de Mamadi. Non, il n'y en a pas. Ici. Jean Faya, Tamba, Nicolas, René. C'est les non-chrétiens. Ah, Christina. Καθώς πέφτει το σκοτάδι, κάθε οικογένεια ανάβει μια φωτιά μπροστά στην καλύβα της και μαγειρεύει. Σε αυτό εδώ το πανέμορφο μέρος μέσα στην τροπική ζούγκλα κατασκηνώσαμε χθες, δίπλα στο ποτάμι. Κάναμε και το μπανάκι μας εδώ. Ό,τι πρέπει ήτανε. Σπουδαίο πράγμα να έχεις ένα ποτάμι στο τέλος της ημέρας για να δροσιστείς και να πληθείς. Περιμένουμε στην ουρά και εμείς για να γεμίσουμε βενζίνη, γιατί στη Γουινέα υπάρχει έλλειψη πολλές φορές. Οπότε όταν κάποιο βενζινάδικο στην πόλη φέρει βενζίνη γίνεται χαμός. Εδώ πέρα είναι το μόνο βενζινάδικο από καμιά δεκαριά που είδαμε στην πόλη που έχει βενζίνη.
Μετά από 17 μέρες στη Γουινέα, αυτή έγινε η αγαπημένη μας αφρικανική χώρα μέχρι στιγμής. Καλύψαμε σχεδόν 1.700 χιλιόμετρα και τα περισσότερα από αυτά ήταν σε εκτός δρόμου διαδρομές, όπως είχε συμβεί και στη Μαυριτανία. Έτσι απολαύσαμε απομακρυσμένες γωνιές στη πανέμορφη φύση της Γουινέας, που είναι καταπράσινη, γεμάτη δάση, ποτάμια, καταράκτες, και η διαφορά με τη Μαυριτανία είναι ότι η Χριστίνα στη Γουινέα έπεσε μόνο μία φορά. Απίστευτο! Κατευθυνόμενοι προς τα σύνορα της ακτής Ελεφαντοστού, απολαύσαμε άλλη μια πανέμορφη διαδρομή της Γουινέας, κινούμενοι μέσα σε αυτό το δάσος από μπαμπού.